στα σαλόνια του ελληνικού μπάσκετ και μάλιστα με βροντερό τρόπο, με μια καταπληκτική χρονιά που μεσολάβησε πέρσι και καταφέραμε και ανεβήκαμε με 3 μόνο ήττες στην Α2 κατηγορία. Δεν θα μπορούσαμε όμως να σχεδιάσουμε την ομάδα με άλλο τρόπο παρά με αυτόν τον τρόπο που εξυπηρετεί τους στόχους, τους σκοπούς και την αποστολή της ΧΑΝ. Η αποστολή της ΧΑΝ είναι να καλλιεργεί το άθλημα σε βάθος, να δίνει έμφαση στις μικρές ηλικίες, να δίνει έμφαση σε όλα τα αναπτυξιακά τμήματα και να προωθεί όσο το δυνατόν περισσότερο νέους αθλητές, νέα παιδιά και στην πρώτη της ομάδα. Με αυτή τη φιλοσοφία χτίστηκε η ομάδα, έχει το μικρότερο μέσο όρο ηλικίας στην κατηγορία, τα 22 έτη. Είναι χαρακτηριστικό ότι όλοι οι παίκτες μας πλην 3 είναι κάτω των 23 ετών.